για black screen εδώ. Καθώς και δείτε από τον τίτλο, σήμερα θα αναλύσουμε την ασήμεια. Θα δείτε τόσο άσχημα πράγματα που θα θέλετε να βάλετε τα ντεράς και να κρεμαστείτε μπροστά από την πλατεία συντάγματος. Ξέρεις, εκεί που έχει τα δέντρα. Τέλος πάντων. Νούμερο 1. Αλβανικά αυτοκίνητα. Όχι ότι έχω κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα με τους Αλβανούς, αλλά τα αυτοκίνητα που φτιάχνουν, όπως και να το κάνεις, είναι για τον μπούτσο. Εάν δεις αυτοκίνητο με αεροτομή σιδερόστρα και λεντέλια κάτω από το σασί, ξέρεις ότι είναι αλβανικό αυτοκίνητο στο στάνταρ. Νούμερο 2. Τα μπασκετικά παπούτσια Nike. Ναι, ξέρω ότι είναι για το μπάσκετ, ξέρω ότι είναι για να σου προστατεύει το πόδι, αλλά είναι σκατένια. Τέλος, δεν θέλω να ακούσω τίποτα άλλο. Νούμερο 3. Τα χρυσά δόντια. Νομίζω καθιερώθηκε τη δεκαετία του 60 και μέχρι και σήμερα κρατιέται σαν μόδα για κάθε παππού, γιαγιά ή ράπερ, π.χ. Lil Jon. Εκτός ότι δεν είναι ωραίο να το έχεις επάνω σου, δεν είναι ωραίο να δουλέψεις και ο άλλος να το έχει πάνω του και να χαμογελάει. Oh Jesus. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye bye. Golden teeth, oh Jesus. Ωραία που στη